Καλημέρα σας, είμαι η Βασιλική, ιστορικός και δημοσιογράφος και σήμερα θα κάνουμε το δεύτερο άρθρο γνώμης, ο Ιρακινός και οι 22χρονοι. Σήμερα θα μιλήσουμε στο άρθρο γνώμης για το σοβαρό περιστατικό που συνέβη 35 ημέρες πριν περίπου στο κέντρο της Αθήνας. Ένας μουσουλμάνος Ιρακινός μέρα μεσημέρι μαχαίρωσε βάναυσα μια κοπέλα Ελληνίδα 22 ετών που περπατούσε αμέριμνη στο κέντρο της Αθήνας. Την κοπέλα αυτή δεν τη γνώρισε. Ήταν μια τυχαία περαστική που πρώτη φορά συναντούσε. Ο μουσουλμάνος Ιρακινός δεν έμενε στην Ελλάδα και είχε γερμανικό διαβατήριο. Είχε εισέλθει στην Ελλάδα ελάχιστες ημέρες πριν. Πιθανώς εμπνευσμένος από το φανατικό μουσουλμανικό μίσος προς τους χριστιανούς και ιδιαίτερα τους ορθόδοξους χριστιανούς. Σκοπός του πιθανώς ήταν να πλήξει και πιθανώς να σκοτώσει μια Ελληνίδα χριστιανή ορθόδοξη σε αναπαραγωγική ηλικία εξαιτίας του βαθύτερου μίσους που εμπνέει το Κοράνι προς ορισμένους φανατικούς μουσουλμάνους ενάντια των χριστιανών και ιδιαίτερα των Ορθοδόξων, που για τέτοιους φανατικούς μουσουλμάνους είναι οι πιο αντιπροσωπευτικοί χριστιανοί. Ήταν ένας μοναχικός λύκος που χτυπούσε τη Δύση γενικότερα κατά τη γνώμη του. Πολύ πιθανό. Όμως αυτό δεν θα το μάθουμε ποτέ, γιατί τα συμβατικά ελληνικά μέσα ενημέρωσης στάθηκαν ελάχιστα σε αυτή τη σημαντική είδηση, θέλοντας ίσως να την αποσιωπήσουν. Ούτε το πώς κατέληξε η αθώα κοπέλα μάθαμε μόνο ότι ήταν πολύ σοβαρά τραυματισμένη. Επανήλθε η υγεία της άραγε? Δεν ξέρουμε. Ενώ από την άλλη τα συμβατικά ελληνικά μέσα ενημέρωσης μας βομβαρδίζουν καθημερινά εδώ και ένα χρόνο και παραπάνω με τον Ουκρανικό-Ρωσικό πόλεμο, ένα τοπικό πόλεμο όπως αυτός παλαιότερα της Συρίας και ακόμα παλαιότερα τον τοπικό πόλεμο που διεθνώς ονομαζόταν ο πόλεμος του κόλπου ή διαφορετικά η καταιγίδα της ερήμου. Όμως γεγονότα που συμβαίνουν στη χώρα μας τα αποσιωπούν. Συγγνώμη. Όσο σημαντικά κι αν είναι, θα μπορούσε να ήταν οποιαδήποτε από εμάς στη θέση της 22χρονης. Ήταν μια τυχαία επιλογή, μια εκτίμηση μόνο.